κοριτσάκι, πρέπει να το βρούμε σπίτι. Ό,τι μου έχετε στείλει στο Instagram θα το απαντήσω. Μόνο σοβαρές προτάσεις θέλω για την πάντα. Ναι, είσαι γατούλης. Πιτσι είσαι. Γατουλάνης είσαι. Κοριτσάκι. Είναι κοριτσάκι, παιδιά. Να βρούμε σπίτι για το κοριτσάκι. Πόσα, 830 άτομα, ούτε ένας δεν ενδιαφέρεται εδώ πέρα για το κοριτσάκι μας. Νάτε. Το κοριτσάκι μας είναι. Για το παιδί μας. Α! Τι παθαίνει? Για αυτό το γλυκό κοριτσάκι ενδιαφέρεται κανείς πραγματικά να το δώσουμε. Αγάπη μου, τι έπαθες? Έκανα κάτι που σε πείραξε. Συγγνώμη. Συγγνώμη, αγάπη μου. Συγγνώμη. Και μου έκανε και εδώ πέρα μία. Δεν με νοιάζει. Μοιάζει να το βρούμε σπίτι. Μπορείτε να βοηθήσετε. Καλέστε τώρα στο 69 45 82 48 38. Παιδιά, πού ξύνησε? Χριστίνα μου, good morning. Μην εξήτες πως είμαι. Θέλω να λουστώ σε λίγο. Τι θα κάνω με την καμένη? Την έχεις δει? Έχει ψήλους. Ξέρω, ξύνεται, αλλά δεν ξέρω τώρα. Δεν έχω δει κάποιο ψήλο. Αχ, μοιάζει με την κατά της Νάσιας. Δεν είναι γλύκα, ρε γαμώτο. Ναι, τι θα κάνει εδώ μέσα στην τουαλέτα το καημένο? Ναι, προσπαθώ να του βρω σπίτι. Γεια, παιδιά. Είναι 830 άτομα μέσα. Πόσα? 830. Τότε καλύτερα που φαίνομαι, η μισή. Το μαλλί μου δείτε μόνο. Τι θα την κάνουμε, ρε γαμώτο? Θα ανεβάσω ένα story. Κάτσε να τη βγάλω με αυτό και θα πω όποιος ενδιαφέρεται να στείλει στην... Μπρο. Έλα, ψιψίνα, νιάου. Βγάλω τα νύχια σου. Δεν φαίνεται καν. Να την... Σκατά φαίνεται. Φιρφυρίκα, έλα σε βγάλουμε φωτογραφία. Λοιπόν, περίμενα. Πες, όποιος ενδιαφέρεται... Α, αυτό είναι selfie. Όποιος ενδιαφέρεται να πάρουμε να πάρει τη Φιρφυρίκα στην Αθήνα που είναι, να τη φροντίσει εμβόλια, τα πάντα, να της έχει σπίτι, τα πάντα όλα. Να στείλει μήνυμα. Να στείλει μήνυμα και δείτε τη φατσούλα. Αυτή είναι. Είναι γλύκα, παιδιά. Δεν το περίμενα ότι ήταν απόδομο τη selfie. Όποιος ενδιαφέρεται να πάρουμε τη Φιρφυρίκα. Ναι, ένα πατούσι εδώ πέρα. Παιδιά, 1000 άτομα εδώ πέρα. Δεν ενδιαφέρεται κανείς για το δετί. Ναι! Η Σοφία θα με σκοτώσει, μαμά! Το καταλαβαίνεις! Την άκουσα πάλι εγώ το πρωί. Μαλάκα. Και στείλε μήνυμα στην κοπέλα ότι χθες μου κάνει τα νύχια. Δεν μπορώ να... Θέλω απλά τα λεφτά πίσω. Μου φεύγουν ήδη. Σου πρέπει ήδη λιγότερα γιατί είσαι φίλη. Ναι, μπρο, μου έχουν φύγει όμως όλα τα νύχια. Έγινε να στα ξαναφτιάξεις. Ναι, άλλη δουλειά δεν έχω. Να πηγαίνω όλη την ώρα στο Ηράκλειο. Μπρο, είναι απαράδεκτο. Όσο και λιγότερα λεφτά μου πήγε η κοπέλα. Είναι απαράδεκτο αυτό το πράγμα. Είναι απαράδεκτο. Τα έκανα χθες. Το συνειδητοποιείτε ότι τα έκανα χθες. Τα έκανα χθες και μου έχουν φύγει ήδη 2 νύχια και αυτό εδώ πέρα είναι έτσι. Τα έκανα χθες, ξαναλέω. Τα έκανα χθες. Όσο λιγότερο λεφτά τέτοια και να μου πήρε, την εκτιμώ, την αγαπώ, αλλά καλά, ήταν. Ωραία, μια φορά την έχω δει.
Είναι παράδεκτο, ρε φίλε. Είμαι στο μπάνι, παιδιά, γιατί έχουμε κι άλλο γατούλι μέσα και δεν θέλω να κολλήσει. Άσε με. Είσαι γατούλα όμως, άσε με. Ενδιαφέρομαι να του βρούμε σπιτάκι. Τη βρήκα χθες, ξαναλέω. Ενδιαφέρομαι για το γατί, σου λέμε. Ωραία, στείλε μου στο Instagram, σου λέμε. Κοίτα εδώ ένα όμορφο παιδό. Κοιτάξτε το, παιδιά. Στείλτε μου στο Instagram, ποιος ενδιαφέρεται. Είναι κοριτσάκι, περίπου ενός χρόνου πρέπει να είναι. Μπορεί να τα πάει καλά με το σκυλί. Εντάξει, εγώ στην αρχή είναι. Εγώ μένω μακριά, παιδιά, στην Αθήνα. Όποιος μένει, θα μου βολεύει πάρα πολύ. Εντάξει. Ναι, είναι ταλαιπωρία να το μεταφέρουμε το γάτι, οπότε να στο καλύτερο. Ναι, γατούλα. Ναι, γατούλα, είπα. Δεν θες κακάκι, για πήγαινε λίγο να δούμε αν θέλεις κακάκια. Μα δεν έχεις κάνει. Δεν μπορείς να σου πέσει στην κυλίτσα να σου έρθει. Έλα. Να σου έρθει. Μήπως είσαι έγκυος. Πονάς εδώ. Πονάς. Πώς είσαι έγκυος. Για πάμε να δούμε αν θες κακάκια. Πάμε να δούμε αν θες κακάκια, παιδί μου. Ναι, δεν θες, Ναι, αλλά άμα θες και σε πλαχαζώ. Και τα γατιά μου έτσι είναι, μην παρεξήγησε. Σήκω. Εδώ, για πήγαινε να δεις. Να μου πεις αν θες, αν δεν θες. Μην κάνεις, βρε παιδί μου. Είδες που τελικά είσαι χαζό, εγώ πρέπει να σε βάλω για να χέσεις. Συνέχισε. Χαζό είναι, το ξέρω. Α, αυτό είναι πάνω το χαζό, έχει κάτσει. Έσκαψε και έκατσε. Όχι, δεν λειτουργεί έτσι. Μην ξαπλώσεις. Δεν λειτουργεί έτσι. Δεν λειτουργεί έτσι. Εδώ, έτσι. Δεν είναι απάν χαζό κάτι γάμο αυτό. Ναι, συνέχισε, καλά το πας. Σκάψε. Γίτς. Κάνει και προπούργες τόσο. Κάνε έτσι, ναι. Μπράβο. Μπράβο, πω μαλάκα. Ίδια με τα γατιά μου θα τραβάω. Στα γατιά μου είναι. Είναι κακομαθημένο βασικά. Πρέπει να τους βάλω εγώ να κατουρίσουνε. Να τους πείσω λίγο έτσι πίσω την κυλίτσα τους. Για να πάνε μπροστά, να έχουν τη μυρωδιά της άμμο, ώστε να μπορούν να σκάψουνε. Και να είναι στη θέση για να σκάψουνε. Και να τους πείσω την κυλίτσα ώστε να τους έρθει το τσισάκι και το κακάκι. Δηλαδή αυτό τρεβάω. Που εγώ τα έχω σκομαθεί έτσι. Εγώ τους το έχω μάθει αυτό. Οκ. Έλα, φερφυρίκα. Παιδιά, όποιος ενδιαφέρεται για αυτό το φερφυρίκι, ναι, συνέχισε. Σκάβει και αποσυντονίζεται, ρε παιδί μου. Όχι, δεν είναι για να κάτσεις, δεν είναι για να κάτσεις. Δεν είναι για να κάτσεις. Σκάψε άμα θες, αλλά δεν είναι για να... Όχι, μην ξαπλώνεις την άμμο σου. Είσαι βλάκα. Γαμώτη. Ένα χαζό γατί. Έχω μπλέξει, ρε παιδιά, με τα πιο χαζά γατιά έχω μπλέξει. Κάτσε, γιατί ζαλίστηκα. Όρθια. Παιδιά, όποιος ενδιαφέρεται και το γατί, να μου στείλω ένα μήνυμα. Με έχει καταχαρατζουνίσει. Λίγο. Αλλά γενικά σε γενικές γραμμές είναι ήρεμο. Προσπαθώ. Και εδώ. Είναι χάλια. Λοιπόν, ακούστε με. Είναι περίπου 1 κιλό. 25 ευρώ για να μου κάνει καλύτερη τιμή και